σας ορίζω και ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα σε αυτή την εκδήλωσή μας. Δεν είναι μόνο ευχαριστώ, είμαστε και ευγνώμονες, γιατί αυτή η εκδήλωση που είναι μια τυπική εντάξει κοπή πρωτοχρονιάς και σπίτας είναι και ιδιαίτερη σημαντική, καθώς μας βοηθάει και οικονομικά να μπορούμε να στηρίξουμε τον ναυτικό μας όμιλο, ο οποίος δεν έχει και τις χρηματικές ενισχύσεις ή βοήθεια που θα έπρεπε να έχει για να μπορεί να εκπεραιώσει τις δραστηριότητες του. Θα ευχαριστήσω και τον καθέναν βέβαια μεμονωμένα, αν ελπίζω να μην ξεχάσω κανένα, σας βλέπω όλους εδώ. Ευχαριστώ τον Πάτερ Αντώνιο που ήρθε, τον κύριο Έπαρχο, δημοτικούς και αυτοδιοικητικούς συμβούλους, τον κύριο Βουραζέ, την κυρία Τσατσομύρου, τον κύριο Καπάκη, τον κύριο Τινιακό, τον κύριο Γιαννίση και όλους που βέβαια σήμερα έχουμε περισσότερους αυτοδιοικητικούς. Πείτε μου τώρα, αν ξεχάσω κανένα, θα είναι ντροπή για μένα. Τον είπα το Θωμά, νομίζω. Δεν σε είπα, δεν σε υπολογίζω. Ο πρόεδρος μας είναι ο Δημήτρης Ζάνες. Ίσως μερικοί να μην το γνωρίζουν, αλλά επειδή έχει μπλέξει και αυτός έχει ανέβει επίπεδο, δεν μπορούσε σήμερα να είναι μαζί μας. Είναι σύμβουλος Αλίας του Υπουργείου Ανάπτυξης και ελπίζω να βοηθάει από εκείνο το πόστο πλέον, τον τόπο μας και το επάγγελμά του. Κάνουμε την κοπή της πίτας, θα μας κόψει την πίτα ο Πάτερ Αντώνιο, μας κάνει τίμα να μας κόψει την πίτα και ακολούθως θα μοιράσουμε τα κομμάτια. Η πίτα έχει ένα μικρό δώρο από τον ναυτικό όμιλο και παράλληλα έχουμε το φλούρι, δηλαδή έχουμε ένα δώρο την τηλεόραση η οποία είναι αυτή που θα μας βοηθήσει στα έσοδά μας. Καταρχήν να ευχαριστήσω και τις προηγούμενες Δημοτική Αρχή, επειδή είναι τώρα όλοι εδώ αυτοδιοικητικοί και καλό να τα ακούμε, και την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και την τωρινή και ελπίζω και την επόμενη, η οποία μας προσφέρει τις εγκαταστάσεις οι οποίες έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ στο Κόρθι, η οποία είναι ηλεκτρική και το οίκημα του κυρίου Ζαγοραίου, του Δημοσθένη. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για ένα μικρό τόπο σαν το Κόρθι να έχει ένα ναυτικό όμιλο. Έχει περάσει αυτός ο ναυτικός όμιλος από 40 κύματα. Παρ' όλα αυτά όλοι γνωρίζουμε ότι έχει βγάλει και πρωταθλητές, έχει βγάλει και ερασιτέχνες αθλητές, έχει μάθει σε παιδιά κολύμβηση από το πουθενά. Μετά την κοπή της πίτας και την κίνηση του λαχνού, θα μπούμε σε διαδικασία των αρχιερεσιών. Δηλαδή είναι ντροπή για μένα, δεν ανέφερα τον κύριο Λιμενάρχη και τον κύριο Υπολιμενάρχη, συγγνώμη πάρα πολύ. Δηλαδή, εντάξει, 5 μέρες φυλακή. Στο φινελέγγιο. Στην πρόεδρο του πολιτιστικού συλλόγου μας, εδώ τη γυναικό, τη Βάσο, η οποία είναι, εντάξει, εννοείται τη Βάσο, και εσείς και τον Αστέρα Web Radio, ο οποίος έκανε σήμερα μία ανοίξη για την εκδήλωση αυτή, και τον Βαγγέλη τον Λουκής, ο οποίος καλύπτει το... Εσένα δεν θα σε καλύψει. Μας καλύπτει. Όπως είπε και ο Γιώργος, κάναμε μια πολύ σημαντική προσπάθεια το καλοκαίρι να στηρίξουμε τον όμιλο. Τώρα με έναν δάσκαλο κολύμβησης, ο οποίος ήταν προπονητής στον Εθνικό Πειραιά και πολίστας, ο οποίος έκανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Ακούσαμε πάρα πολλά θετικά σχόλια από τους γονείς. Τα μαθήματα τα κάναμε στην παραλία της Αγίας Κατερίνης. Ήταν ο πιο απάνεμος χώρος που υπήρχε. Έμεινε πολύ ευχαριστημένος και ο δάσκαλος και ελπίζουμε ότι θα τον έχουμε και τη φετινή χρονιά. Είχαμε συνολικά Ιούλιο-Αύγουστο γύρω στα 55 παιδιά. Να ευχαριστήσουμε και την κυρία Σαραβάνου, την Ιωάννα, η οποία συνέβαλε χρηματικά και αγοράσαμε 3 σκάφη. Και φυσικά και η προσπάθεια της Κατερίνας Στινιακού που ήταν εκεί στα σκάφη. Ήταν το κορίτσι όλη τη μέρα εκεί. Και εύχομαι στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο να πετύχει ακόμα περισσότερα πράγματα από αυτά που κάναμε εμείς τη χρονιά που μας πέρασε. Πραγματικά είναι πολύ ενθαρρυντικό για τα παιδιά το καλοκαίρι και όχι μόνο το καλοκαίρι, να έχουν κάποιες δραστηριότητες. Δηλαδή όποιος ερχόταν το καλοκαίρι στην Αγία Κατερίνη, και εγώ ήμουν μία από τις μητέρες που είχα το παιδί μου σε αυτή τη διαδικασία, νομίζω ότι ήταν κάτι πολύ ωραίο για τον τόπο. Και θα ήθελα πραγματικά όλοι να το στηρίξετε. Μπράβο. Ο προηγούμενος
το φλουρί το πέτυχε η Ιωάννα Ιραμούλου, έτσι. Να τραβήξει τη σταυρούλα στη Σμύρνη το κλήρο. Έλα Σμύρνη. Δεν γνωρίζει. Ποιος είναι. Λουκίσας το 029. Όποιος θέλει να λάβει νερό, πρέπει να έχει τακτοποιήσει ο φιλέστρο.